η Τράπεζα της Ελλάδος βρίσκεται στην πρώτη γραμμή των ευρωπαϊκών πρωτοβουλειών που συνδέουν τη διαχείριση κλιματικού κινδύνου και τη βιωσιμότητα με την ανθεκτικότητα του χρηματοπιστωτικού συστήματος. Ως θεσμός, αναλαμβάνει πρωτοβουλίες και δράσεις με εθνικό αντίκτυπο. Ως θεσμός που ενισχύεται συνεχώς από την δυναμική που του έχει προσδώσει τα τελευταία χρόνια ο διοικητής της Τραπέζης της Ελλάδος, ο κύριος Γιάννης Τουρνάρας. Συνεπώς, είναι ιδιαίτερα σημαντική η παρουσία του εδώ σήμερα μαζί μας. Και στο σημείο αυτό θα υποδεχτούμε τον ίδιο, ώστε να αναδείξει τις εξελίξεις, τις προκλήσεις και τις προοπτικές που διαμορφώνουν το νέο ευρωπαϊκό περιβάλλον σε μια συζήτηση με θέμα το ευρωπαϊκό πλαίσιο δράσης για τον κλιματικό κίνδυνο και την χρηματοστοπική σταθερότητα, την οποία συζήτηση θα συντονίσει η δημοσιογράφος κυρία Μάριον Μιχελιδάκη. Ελάτε. Θέλετε. Ναι, όπως βολεύει εσάς. Και εσείς. Καλησπέρα, καλημέρα ακόμα. Ευχαριστούμε Καλημέρα. πολύ. Ευχαριστούμε πολύ το διοικητή που βρίσκεται σήμερα κοντά μας στο συνέδριο του ΤΜΕΔΕ για να συζητήσουμε όλα αυτά τα κρίσιμα θέματα. Και είναι γνωστό, κύριε διοικητά, ότι εσείς έχετε και την εμπειρία και τη γνώση. Ήσασταν από τους πρώτους που εντοπίσατε τη σοβαρότητα της κλιματικής κρίσης και των συνεπειών. Οπότε θα θέλαμε να μιλήσουμε για τις προκλήσεις που έρχονται, αλλά και για τις λύσεις και για την αντιμετώπιση. Να ξεκινήσουμε με τα βασικά και να μας πείτε πού βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Θεωρείτε ότι ο κλιματικός κίνδυνος έχει εξελιχθεί σε συστημική απειλή για την Ευρώπη? Επειδή θέλω να είμαι αισιόδοξος, θα πω ότι ίσως ακόμα δεν είναι συστημική απειλή, αλλά τείνει να γίνει αν δεν το φροντίσουμε. Εάν δεν πάρουμε τα κατάλληλα μέτρα και για τη μετάβαση και για την προσαρμογή. Και ο κίνδυνος είναι πρώτον ο κίνδυνος των φυσικών καταστροφών που έρχονται. Νομίζω ότι ουδής εχέφρον αμφιβάλλει ότι σήμερα η κλιματική αλλαγή είναι εδώ. Την παρατηρούμε κάθε μέρα, όχι μόνο στην Ελλάδα, κυρίως στη Νότια Ευρώπη, στη Λατινική Αμερική, αλλά και στη Βόρεια Ευρώπη. Εμείς με πυρκαγιές και πλημμύρες, στη Βόρεια Ευρώπη με πλημμύρες κυρίως. Το λιώσιμο πάγων, αυτό που είδαμε πριν το βίντεο, νομίζω λέει αρκετά πράγματα, δεν είναι όμως και τα μοναδικά. Και η λεκάνη της Μεσογείου είναι στα... Φυσικά, εμείς στον Νότο έχουμε και το μεγαλύτερο κίνδυνο. Το δείχνουν όλες οι μελέτες. Όπως είπα λοιπόν, ουδής εχέφρον άνθρωπος, νομίζω σήμερα, έχει αμφιβολία για το ποιο είναι το πρόβλημα από την κλιματική αλλαγή. Άρα λοιπόν, οι φυσικοί κίνδυνοι απειλούν την χρηματοπιστωτική σταθερότητα. Και τι σημαίνει χρηματοπιστωτική σταθερότητα? Σημαίνει όλο το χρηματοπιστωτικό σύστημα, σημαίνει τα ομόλογα των κυβερνήσεων, όλα μαζί που συναποτελούν το χρηματοπιστωτικό σύστημα, κινδυνεύει. Για παράδειγμα, Ντάνιελ, η Θεσσαλία δημιούργησε σημαντικά προβλήματα όχι μόνο στους αγρότες, αλλά και στις τράπεζες με τα κόκκινα δάνεια. Ευτυχώς βρέθηκαν δύο καλές τράπεζες εκεί και το χειρίστηκαν πολύ έξυπνα το θέμα. Γι' αυτό και στη μία εκ των δύο, δεν θέλω να πω ονόματα, την ονόματισα την καλύτερη τράπεζα στην Ελλάδα, διότι χωμίας, χωρίς καμία κρατική βοήθεια, χωρίς κανένα Ηρακλή, χωρίς κανένα του Χουσού, μόνη της μπόρεσε και αντιμετώπισε αυτό το τεράστιο πρόβλημα που λεγόταν Ντάνιελ. Χωρίς να θέλω να αδικήσω και τις υπόλοιπες. Άρα λοιπόν, η χρηματοπιστωτική σταθερότητα απειλείται, ναι, από την κλιματική αλλαγή. Και από το φυσικό κίνδυνο, αλλά και από τη μετάβαση επίσης. Θα τα πιάσουμε ένα-ένα, αν μου επιτρέπετε, κύριε Διοικητά. Λοιπόν, δεδομένου ότι απαιτούνται τεράστιες επενδύσεις σε ανθεκτικές υποδομές, θεωρείτε ότι το ευρωπαϊκό χρηματοδοτικό πλαίσιο, συμπεριλαμβανομένου και του RRF, αρκεί σε αυτή τη φάση που βρισκόμαστε? Για να σας δώσω μια τάξη μεγέθους, μόνο για τη μετάβαση, γιατί η προσαρμογή είναι τα πάντα πράσινα σήμερα. Οπότε όλες οι επενδύσεις που κάνουμε είναι πράσινες. Άρα θα αναφερθώ μόνο στη μετάβαση, μόνο δηλαδή στην ανάγκη να φέρουμε σε πέρας το σχέδιο για παροχή ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές, μαζί όμως με τους αποθηκευτικούς χώρους, αποθήκευσης ηλεκτρικής ενέργειας, μαζί με τα δίκτυα. Όλα αυτά στην Ευρώπη, από τώρα και στο εξής, το παραπάνω, έτσι, το δέλτα, όχι αυτά που ήδη έχουμε, απαιτείται κάθε χρόνο μέχρι το 2030, για να μην πάω παραπάνω, γύρω στο 3 με 3,5% του ευρωπαϊκού ΑΕΠ το χρόνο. Δηλαδή γύρω στα 500 με 550 δισεκατομμύρια. Για να καταλάβετε την τάξη μεγέθους.
ναι, μεν υπάρχει μια κεφαλαιακή επιβάρηση στην αρχή, μετά όμως όταν ολοκληρωθούν αυτά, θα έχουμε παροχή φθηνής ενέργειας, διότι ο ήλιος και ο αέρας είναι δωρεάν. Ευτυχώς ακόμα. Άρα, αρκεί να το προσέξουμε. Άρα, λοιπόν, χρειαζόμαστε αρκετά χρήματα. Προς το παρόν, με το ευρωπαϊκό πλαίσιο στήριξης, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος είπε το τεράστιο νούμερο, 60 δισεκατομμύρια, είπατε, νομίζω, μέχρι το 2050. Ναι. Δείχνει μία τάξη. Τα πιο πολλά από τα χρήματα αυτά είναι για πράσινη ενέργεια. Άρρωστε, σήμερα θα δείτε στον τύπο από την αποτύπωση του RRF ότι το μεγαλύτερο ποσοστό πηγαίνει σε πράσινη ενέργεια. Πηγαίνει στη μετάβαση και στην ανθεκτικότητα. Άρα λοιπόν, ναι μεν μέχρι τώρα καλά τα καταφέραμε με ιονή δημόσιο χρήμα και βάζω και το RRF και τον προϋπολογισμό και την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Από τώρα και στο εξής όμως, για να μπορέσουμε αυτό το δέλτα να το πετύχουμε, πρέπει να κινητοποιηθεί και ο ιδιωτικός τομέας. Γι' αυτό και ένας από τους λόγους που προωθούμε την Ένωση Αποταμιεύσεων και Επενδύσεων στην Ευρώπη είναι και αυτός, για να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε στις ανάγκες για επενδύσεις αυτού του ύψους. Θέλω να ρωτήσω, με βάση αυτά που λέμε τώρα και το πώς πρέπει να φροντίσουμε για το μέλλον, με το σημερινό γεωπολιτικό σκηνικό που έχουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που βρίσκεται απέναντι στη Ρωσία, οι Ηνωμένες Πολιτείες βρίσκονται απέναντι στην Κίνα. Φαίνεται πως είναι ένα σκηνικό περιορισμένης αλληλοκατανόησης και συνεργασίας. Πόσο ρεαλιστικό είναι να πιστεύουμε ότι θα πάρθουν τα απαραίτητα μέτρα για αυτές εδώ για την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής? Συμφωνώ ότι το γεωπολιτικό σκηνικό είναι από τα χειρότερα που έχουμε ζήσει εμείς. Εγώ έχω κάποια ηλικία. Ίσως να μην φαίνεται, έτσι δεν είναι? Σωστά. Σωστά. Αλλά πάντως την έχω. Είμαι από τη γενιά που γεννηθήκαμε αμέσως λίγο μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και τον εμφύλιο στην Ελλάδα. Ουδέποτε θυμάμαι ένα γεωπολιτικό σκηνικό σαν και αυτό που ζούμε σήμερα. Παρ' όλα αυτά, για να έλθουμε και στο θέμα σας και στο θέμα μας, πριν από λίγες μέρες τελείωσε η συνδιάσκεψη για το κλίμα στη Βραζιλία. Παρά την απουσία της Αμερικής, συμφώνησαν εκεί οι ηγέτες να τριπλασιάσουν τη χρηματοδότηση για την προσαρμογή. Άρα, τουλάχιστον βλέπω ότι ο κόσμος κινείται σε θετική κατεύθυνση, παρά με λύπη μου διαπιστώνω την απουσία της Αμερικής σε αυτό. Είναι το νέο δόγμα drill, baby, και να τονίσω drill. επίσης και την πολύ μεγάλη πρόοδο που κάνει και η Κίνα τελευταία. Η Κίνα παλιότερα δεν ήθελε να προσαρμοστεί. Τώρα όμως νομίζω έχει πάρει τα ενία στην προσαρμογή, στην πράσινη μετάβαση, στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Πλέον η Κίνα έχει κάνει τεράστια πρόοδο και στις μπαταρίες και στα δίκτυα. Θέλω να ελπίζω ότι όλες οι άλλες χώρες θα ακολουθήσουν. Είστε αισιόδοξος και για τις ΗΠΑ και για τον πρόεδρο τους? Τώρα εντάξει, ας μην μπούμε σε τέτοια θέματα. Λοιπόν, με δεδομένο ότι η κλιματική... Είμαι όμως άνθρωπος που βλέπω πάντα το ποτήρι μισογεμάτο. Άρα βλέπω ορισμένα θετικά πράγματα. Οι δασμοί ήταν ένα πολύ μεγάλο λάθος. Βλέπω όμως με ευχαρίστηση ότι παρά τη ρητορική, στην πράξη, ο πρόεδρος Τραμπ αρχίζει και μειώνει τους δασμούς. Δείτε τι έγινε με τη Βραζιλία, με την Ευρώπη, με την Ελβετία. Καταλαβαίνει ότι δεν κάνει καλό στην Αμερική αυτό. Έχει πολλά μπρος πίσω. Φυσικά. Δεν κάνει καλό στην Αμερική. Ο πληθωρισμός έχει κολλήσει στο 3%, δεν πέφτει και πολλοί αναλυτές αναμένουν ότι στην Αμερική θα ανέβει περισσότερο ακόμα. Με δεδομένο ότι ο κλιματικός κίνδυνος μετατρέπεται σε χρηματοπιστωτικό κίνδυνο, πώς αλλάζει ο ρόλος των κεντρικών τραπεζών, κύριε Στουρνάρα, και πρέπει η Τράπεζα της Ελλάδας, για να έρθουμε συγκεκριμένα και σε εμάς, να παρέμβει πιο ενεργά, επιβάλλοντας αυστηρότερη αξιολόγηση κλιματικού ρίσκου στις τράπεζες, ώστε να προστατευτεί η χρηματοπιστωτική σταθερότητα? Η Τράπεζα της Ελλάδας ήταν από τις πρώτες, δεν μπορώ να πω με σιγουριά αν ήταν η πρώτη, ενδεχομένως να ήταν και η πρώτη, που έφτιαξε τμήμα και σήμερα διεύθυνση για την κλιματική αλλαγή, που ασχολήθηκε με το θέμα αυτό. Από τότε οι κεντρικές τράπεζες έχουν κάνει πολλά. Και έχουμε καταρχήν όχι όλες, δυστυχώς. Η Federal Reserve δεν το έχει κάνει, ίσως κατόπιν πιέσεων. Πάντως, όλες οι άλλες
διαθέτουμε πλέον διευθύνσεις για την κλιματική αλλαγή, πρώτον. Δεύτερον, έχουμε ενσωματώσει στους στόχους μας, στη στρατηγική μας την κλιματική αλλαγή. Είναι δυνατόν η κλιματική αλλαγή δεν επηρεάζει τον πληθωρισμό? Στασιμοπληθωρισμό προκαλεί. Άρα λοιπόν έχουμε ενσωματώσει στη στρατηγική μας τις προβλέψεις μας για το κλίμα και στον πληθωρισμό και στην ανάπτυξη και στην απασχόληση. Στα εργαλεία μας έχουμε ενσωματώσει εργαλεία που σχετίζονται με την κλιματική. Και ποια είναι τα εργαλεία μιας κεντρικής τράπεζας? Είναι, για παράδειγμα, τα ομόλογα που δέχεται ως κάλυμα για τη χρηματοδότηση, για την νομισματική πολιτική. Προσπαθούμε να ενσωματώσουμε, ας το πω έτσι, την κλιματική αλλαγή μέσα. Δεν θέλω να μπω σε τεχνικές λεπτομέρειες τώρα, δεν είναι και τόσο απλή άσκηση. Και τρίτον, ως επόπτες με το άλλο μας καπέλο, εποπτεύουμε τις τράπεζες. Είναι δυνατόν να πετύχουμε κλιματική αλλαγή αν δεν εξασφαλίσουμε ότι τα χαρτοφυλάκια των τραπεζών αντανακλούν με επιμέλεια αυτό που γίνεται στη φύση? Να προστατευτούν οι ίδιες καταρχήν οι τράπεζες. Έχουν οι τράπεζες αυτά τα εργαλεία? Αρχίζουν και τα έχουν βεβαίως και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και οι Εθνικές Κεντρικές Τράπεζες, όπως η Τράπεζα της Ελλάδος. Μεριμνά γι' αυτό. Κάνουμε κλιματικό stress test. Και μεν ακόμα, κύριε Τσίγκρυπη, διορθώστε με αν κάνω λάθος, δεν απαιτούμε κεφάλαια για την κλιματική αλλαγή, αλλά θα αρχίσουμε να το απαιτούμε, νομίζω, από του χρόνου ως αποτέλεσμα των stress test. Όχι, στα πλαίσια ακολουθούμε το ευρωπαϊκό θεσμικό πλαίσιο που ακόμα δεν απαιτεί κεφάλαια, αλλά το πιο σημαντικό driver είναι το supervisory implementation της ECB, τα οποία έχουμε ενστερνιστεί πλήρως, που πλέον έχουν πάρα πολλά requirements για τις τράπεζες, θέσαμε εξαντλητικά requirements για τις τράπεζες και στην κλιματική αλλαγή. Stress test νέας εποχής. Δεν ακούστηκε ο Γιάννης, είναι ο Γενικός Διευθυντής Εποπτείας. Ναι, μεν ακόμα δεν απαιτούμε κεφάλαια για την κλιματική αλλαγή, αλλά σαφώς οι εποπτικές προσδοκίες έχουν μέσα την κλιματική αλλαγή και αναμένουν από τις τράπεζες και διαφάνεια και να λαμβάνουν υπόψη και τους κινδύνους, αλλά και τη μετάβαση στα χαρτοφυλάκια τους. Πάμε στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και με βάση τη δική σας εμπειρία στο δουσού της ΕΚΟΥΤΟΥ, θεωρείτε ότι η ίδια η ΕΚΟΥΤΟΥ χρειάζεται να ενισχύσει περαιτέρω τον εποπτικό της ρόλο ως προς τους κινδύνους της κλιματικής αλλαγής? Νομίζω το έχει κάνει σε επαρκή βαθμό. Τόσο που ένα συντηρητικό κομμάτι των αναλυτών, ίσως και από την άλλη πλευρά του Ατλαντικού, τις ασκούνε κριτική, γιατί ασχολείσαι με το κλίμα? Η απάντηση είναι, δεν θα μπορούσαμε να μην ασχοληθούμε. Είναι τόσο μεγάλο το πρόβλημα της κλιματικής αλλαγής. Τα Ηνωμένα Έθνη θεωρούν την κλιματική αλλαγή ως ένα από τους πολύ μεγάλους κινδύνους. Δεν αρκεί η αρχή ότι οι κυβερνήσεις ασχολούνται με το κλίμα, οι κεντρικές τράπεζες ασχολούνται με τη σταθερότητα των τιμών. Αυτό πλέον δεν ισχύει. Όλοι μας οφείλουμε να έχουμε συμμετοχή στην αντιμετώπιση αυτού του πολύ μεγάλου κινδύνου, ο οποίος, εάν δεν προσέξουμε, θα εξαφανίσει την ανθρωπότητα, θα εξαφανίσει τον πλανήτη όπως τον γνωρίζουμε σήμερα. Ελπίζω να μην υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό, για το πού πάμε αν δεν πάρουμε τα κατάλληλα μέτρα. Μιλήσατε για τον Ντάνιελ πριν, τον αναφέρατε εδώ, τις δικές μας καταστροφές, και εκτιμάται ότι είχε κόστος γύρω στα 3,5 δις ευρώ για την Ελλάδα. Επίσης, ότι η κλιματική αλλαγή θα προκαλεί προβλήματα που θα αντιμετωπιστούν, θα απαιτείται η διάθεση πάνω από 2 δις, διαβάζουμε ετησίως, ή 1% του ΑΕΠ αν δεν πάρουμε μέτρα. Υπάρχει όφελος από την προσαρμογή, κύριε Στουρνάρη? Υπάρχει πολύ μεγάλο όφελος, ακριβώς αυτό είναι το κόστος που έχει. Η Τράπεζα Ελλάδας είναι από τις πρώτες τράπεζες. Οι άλλες, παραδείγματος χάρη η Τράπεζα της Ισπανίας, που και αυτή βγάλει μία μελέτη, και για την Ισπανία περίπου παρόμοιο είναι το κόστος, Ευρωπαϊκός Νότος ΓΑΡ, αλλά σαφώς δείχνει ότι οι επενδύσεις για ανθεκτικότητα έχουν πια πολύ μεγάλη σημασία. Ας πάρουμε τον Ντάνιελ ως παράδειγμα. Ακόμα ο κόσμος δεν έχει συνέλθει από τον Ντάνιελ, παρά τα χρήματα που έχουν ήδη επενδυθεί. Γι' αυτό στη Λάρισα, στις περιοχές, στη Μαγνησία, στο Βόλο, ακόμα ζουνε το κόστος αυτής της μεγάλης καταστροφής. Να ρωτήσουμε τον κυβερνητικό εκπρόσωπο, αλλά δεν το βλέπω εδώ. Αλλά ήθελα να ρωτήσω αν τα έχουν πάρει όντως τα χρήματά τους. Έχουν πάρει αρκετά, βεβαίως, γιατί έχουν γίνει και πολλές επενδύσεις. Θα μιλήσουμε κατόπιν για το ρόλο
του ιδιωτικού ασφαλιστικού συστήματος. Δεν πρέπει να τα περιμένουμε όλα από τις κυβερνήσεις. Ένα θέμα είναι αυτό. Και το ασφαλιστικό κενό στην Ελλάδα δυστυχώς είναι πολύ μεγάλο ακόμα. Δηλαδή, το κενό από τις καταστροφές αυτές, τι ποσοστό έχει ασφαλιστεί. Ενώ στην Ευρώπη ασφαλίζεται περίπου το 25%, στην Ελλάδα μόνο 4%. Ήταν ξένο προς εμάς μέχρι αυτή την ώρα. Ναι. Τα περιμένουμε όλα από το κράτος. Αυτό είναι ένα ζήτημα. Οι επενδύσεις λοιπόν για προσαρμογή προσφέρουν στις κοινωνίες ένα τριπλό μέρισμα. Πρώτον, ότι προστατεύουν τον κόσμο, δηλαδή το να έχεις πιο ανθεκτικές υποδομές, κάνουν τη ζωή πιο ανεκτή ακόμα και από πολύ μεγάλες καταστροφές. Μου έλεγε ένας επιχειρηματίας ότι ενώ η δική του επιχείρηση στη Θεσσαλία ήταν στο κέντρο του Ντάνιελ, δεν υπέστη καταστροφές, διότι είχε επενδύσει γύρω-γύρω. Αυτό λέει πολλά. Αυτό λέει πολλά. Άρα λοιπόν, εάν επενδύσουμε όπως πρέπει να επενδύσουμε, πολλοί από εμάς που έχουμε πάει στη Φινλανδία, την πρώτη φορά που πήγα στη Φινλανδία, εξεπλάγην, διότι ενώ προσγειωθήκαμε με τον τότε Πρωθυπουργό, θυμάμαι για τα κοινατικά κονδύλια ήτανε, ενώ προσγειωθήκαμε μια τρομακτική χιονοθύελλα, βγαίνοντας έξω από το αεροδρόμιο, ενώ ήταν βράδυ και ήταν, σας λέω, μια χιονοθύελλα που δεν ξεπερνάει τη φαντασία, η πόλη κινείται κανονικά. Υπήρχαν λεωφορεία στο δρόμο. Βέβαια, εκεί είδα τι σημαίνει κολόνα ηλεκτρικού ρεύματος σε μια τέτοια χώρα. Άρα, λοιπόν, όλα μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε, όλα, αρκεί να επενδύσουμε στην ανθεκτικότητα. Άρα, λοιπόν, υπάρχει ένα τριπλό μέρισμα. Το πρώτο από τις επενδύσεις που θα γίνουν για να προστατεύσουν τον κόσμο, η προστασία της κοινωνίας. Δεύτερον, οι νέες επενδύσεις σημαίνουν εργασία για κόσμο, για δουλειές για πολλούς. Και τρίτο, η ενσωμάτωση, η κοινωνική ενσωμάτωση, η συνειδητοποίηση. Άρα υπάρχει ένα τριπλό μέρισμα από τις επενδύσεις για προσαρμογή και για την ανθεκτικότητα. Λοιπόν, σήμερα που είμαστε εδώ και στο συνέδριο του ΤΜΕΔΕ, τι σημαίνει η προσαρμογή στην κλιματική αλλαγή για τον κατασκευαστικό κλάδο, να πούμε πιο συγκεκριμένα, κύριε Στουρναρά? Καταρχήν, να σας δείξω αυτό το πανέμορφο κτίριο για να δείτε πώς ο κατασκευαστικός κλάδος, τι προόδους έχει κάνει, τι όμορφα πράγματα μπορεί να φτιάξει. Η Τράπεζα της Ελλάδος, δεν μίλησα στην αρχή, μιλάω τώρα, δεν εφίστη χρημάτων για να αναμορφώσει και να αναστηλώσει αυτό το περίφημο κτίριο, ένα διαμάντι στο κέντρο της Αθήνας. Ανήκει στο Σύλλογο Εργαζομένων, αλλά η Τράπεζα Ελλάδος, παρά το ότι ανήκει στον Σύλλογο, με μεγάλη γενεοδορία το έφτιαξε. Ο Σύλλογος μας το εκχωρεί για εκμετάλλευση. Θα το χρησιμοποιήσουμε για εμπορικούς σκοπούς, αλλά με θεσμικό τρόπο, αλλά και παράλληλα θα το χρησιμοποιεί και η Τράπεζα ένα μέρος. Δείχνει όμως πώς ο κατασκευαστικός τομέας, τι τεράστια πρόοδο έχει κάνει. Τώρα, για να έρθουμε τώρα στην κλιματική αλλαγή και τον κατασκευαστικό τομέα. Τα πάντα θα προέρθουν από τις κατασκευές. Όλη η ανθεκτικότητα στις υποδομές θα προέρθει από τις κατασκευές, από τα νέα υλικά. Ένα παράδειγμα έχουμε και εμείς στην Ελλάδα μετά από τις καταστροφές. Όμως, δεν είμαστε η μόνη χώρα που έχει υποστεί. Είχε ένα πολύ μεγάλο αφιέρωμα Financial Times πριν από λίγες μέρες και εκεί είδαμε στην Αριζόνα, για παράδειγμα, που η θερμοκρασία το καλοκαίρι φτάνει πάνω από 50 βαθμούς, δεν μπορεί να ζήσει άνθρωπος. Ζούνε όμως, κάνουν επενδύσεις για σκίαση του εδάφους, για υλικά τα οποία δροσίζουν το έδαφος. Στην Κοπενχάγη κάνουν αντιπλημμυρικά έργα, στη Νέα Υόρκη κάνουν αντιπλημμυρικά έργα και εμείς εδώ στη Μάντρα κάνουμε πάρα πολλά αντιπλημμυρικά έργα. Όλα αυτά περνάνε μέσα από τις κατασκευές. Άρα λοιπόν οι κατασκευές θα έλεγα έχουν ίσως τον πρώτο λόγο στην προσαρμογή και στην ανθεκτικότητα. Γι' αυτό και παραχωρήσαμε σήμερα αυτό το ωραίο κτίριο ακριβώς για να τονίσουμε τη σημασία των κατασκευών και των μηχανικών στο πού πρέπει να πάνε οι κοινωνίες από εδώ και στο εξής, για να αυτοπροστατευθούν απέναντι στην κλιματική αλλαγή. Πάμε και στο κομμάτι της ασφάλισης που λέγαμε πριν. Ποιος είναι ο ρόλος της ασφάλισης για τις φυσικές καταστροφές και σε τι αναφέρεται αυτό το κενό που είπατε κι εσείς, ασφαλιστικής προστασίας? Υπάρχει ρόλος και για τα ασφαλιστικά ταμεία, όπως εδώ είμαστε σήμερα, ως επενδυτές για την προσαρμογή στην κλιματική αλλαγή? Πριν με ρωτήσατε εάν φτάνουν τα λεφτά του RRF
για αυτό το δέλτα που είπα και εγώ σας απάντησα ότι μέχρι στιγμής ήταν οκ, αλλά από εδώ και στο εξής πρέπει να κινητοποιηθεί και ο ιδιωτικός τομέας. Έτσι και στην ασφάλιση. ΣΔΙΤ σημαίνει συνδυασμός δημόσιο-ιδιωτικού τομέα. Συνέργειες δημόσιο-ιδιωτικού τομέα. Παντού από εδώ και στο εξής, τίποτα δεν θα είναι μόνο δημόσιο, τίποτα δεν θα είναι μόνο ιδιωτικό. Πρέπει να συνεργαστεί ο δημόσιος και ο ιδιωτικός τομέας. Έτσι και στην ασφάλιση. Ναι, μεν το κράτος έρχεται και βοηθάει, αλλά και βοηθάει μετά από τις καταστροφές. Πρέπει όμως και εμείς να φροντίσουμε να ασφαλιστούμε, να αποταμιεύσουμε χρήματα για να ασφαλιστούμε. Ένας από τους λόγους που το ισοζύγιο τρέχουσών συναλλαγών, κάτι το λέω ίσως για πρώτη φορά, είναι τόσο μεγάλο στην Ελλάδα, είναι γιατί το κράτος και οι πολίτες και οι επιχειρήσεις και οι ιδιώτες θεωρούν ότι τα πάντα θα τα κάνει το κράτος. Άρα δεν χρειάζεται να αποταμιεύσουμε πολλά. Γι' αυτό και ένας από τους λόγους που το ποσοστό αποταμιεύσεων στον ιδιωτικό τομέα στην Ελλάδα, κυρίως στα νοικοκυριά, είναι χαμηλό, είναι και αυτό. Όλοι περιμένουμε ένα γενναιόδωρο ασφαλιστικό σύστημα. Όλοι περιμένουμε ότι το κράτος θα έρθει να καλύψει τις καταστροφές. Δεν είναι έτσι, γιατί το κράτος έχει πάρα πολλές ανάγκες τώρα πια. Έχει κλιματική αλλαγή, έχει αμυντικές δαπάνες, έχει κοινωνική συνοχή. Τι θα κάνει το κράτος μόνο του? Πρέπει λοιπόν και τα νοικοκυριά πώς θα αποταμιεύσουν, βέβαια, από την άλλη, είναι ένα άλλο θέμα. Δόξα τω Θεώ, πηγαίνουμε καλά. Με τις δυσκολίες. Πηγαίνουμε καλά. Δεν δικαιολογείται να έχουμε γκρίνια. Πριν από 10 χρόνια φτάσαμε στο όριο της καταστροφής. Σήμερα είμαστε εδώ και πάμε καλά. Και το λέω με τα λόγου γνώσεως. Οι ξένοι δεν είναι κουτί που μας θεωρούν success story. Ξέρουν ότι συνεχίζουμε να έχουμε πολλά ανοιχτά θέματα, πολλά προβλήματα. Ξέρουν όμως ότι από εκεί που είμαστε, για να φτάσουμε εδώ που είμαστε τώρα, έτσι, αυτό είναι ένα θαύμα. Άρα λοιπόν ας μην γκρινιάζουμε, πηγαίνουμε καλά, βελτιώνεται η αποταμίευση, βελτιώνονται τα εισοδήματα. Θυμάσαστε που είχαμε πέσει. Ναι. Γιατί είχαμε πέσει εκεί? Μια που τα λέμε τώρα αυτά, προσεκτικοί. κύριε Στουρνάρα, θα μου επιτρέψετε να σας πάω λίγο στα στοιχεία της Eurostat. Βεβαίως. Και που συζητάνε και που επισημαίνουν ότι το 2025 εμφανίζει ανάπτυξη και χαμηλότερη ανεργία, σαφώς, σε σχέση με το 2009. Όμως, κατά τη Eurostat, λέει ότι τα πραγματικά εισοδήματα παραμένουν πολύ πιο χαμηλά από τότε. Ότι ο 1 στους 10 εργαζόμενους βρίσκεται σε κίνδυνο φτώχειας και αυτό, πείτε μου, πώς εξηγείται όταν η οικονομία ανακάμπτει στους δείκτες, αλλά οι πολίτες ζορίζονται τόσο πολύ και ζουν δύσκολα? Υπάρχει μια απόκλιση. Κύριε Μιχαηλιδάκη, σας ευχαριστώ πολύ για αυτήν την ερώτηση, γιατί ακριβώς είναι στην καρδιά του προβλήματος. Όταν ξέσπασε η κρίση, γιατί ξέσπασε? Διότι είχαμε δίδυμα ελλείμματα, δηλαδή έλλειμμα στο ισοζύγιο τρέχουσών συναλλαγών, κυρίως όμως έλλειμμα στο δημόσιο τομέα, διότι δύο πράγματα προκάλεσαν και το έλλειμμα στο ισοζύγιο τρέχουσών συναλλαγών. Δίδυμα ελλείμματα μένα, να ξέρουμε ποια είναι η αιτιώδης σχέση. Η αιτιώδης σχέση είναι η εξής. Μας ξέφυγε τελείως το δημόσιο έλλειμμα και μας ξέφυγαν και τελείως τα κόστη εργασίας, τα οποία δεν είχαν καμία αντανάκλαση σε παραγωγικότητα. Απλά φροντίσαμε σαν τα λεφτά, όπως είπε και ο κοινωνικός εκπρόσωπος, να πέφτουν από τον ουρανό και μοιράζαμε. Λοιπόν, αυτό είναι το μεγάλο μας λάθος. Άρα λοιπόν, όταν είχες δίδυμα ελλείμματα της τάξης του 15% του ΕΠ το καθένα το 2009, το επίπεδο ευημερίας που είχαμε τότε ήταν πλαστό. Δεν ήτανε. Γι' αυτό μετά και έπεσε. Διότι δεν στηριζότανε στην πραγματικότητα. Στηριζότανε, θα μου επιτρέψετε την έκφραση, γιατί θέλω να είμαι κατανοητός από τον κόσμο, σε μια φούσκα. Όταν έχεις έλλειμμα 15% στον δημόσιο τομέα, είναι ζήτημα χρόνου οι αγορές να σε τιμωρήσουν. Και μας τιμώρησαν. Και μπήκαμε σε κρίση. Λοιπόν, ως αποτέλεσμα λοιπόν της κρίσης πέσανε τα εισοδήματα, έπεσε το ΑΕΠ, πέσανε πολύ χαμηλότερα οι πραγματικοί μισθοί, έτσι, και έπεσαν σε όλο τον Ευρωπαϊκό Νότο. Σε εμάς όμως περισσότερο. Γιατί? Γιατί σε εμάς οι ανισορροπίες ήταν πολύ πιο μεγάλες και από της Ισπανίας και από της Πορτογαλίας και από της Ιταλίας. Και αυτές οι χώρες έχουν το πρόβλημα που παρατηρήσατε τώρα. Και αυτές ακόμα, πέρυσι η Ιταλία, ο πραγματικός μισθός έφτασε στο μισθό του 2007. Εμείς βέβαια είμαστε αρκετά πιο χαμηλά, κύριε Δίκητα. Είμαστε από τις Όχι και τόσο πια. Θα σας πω τα νούμερα για να έχετε μια εικόνα πραγματική. Ότι
ότι το 2020, για να μην πάω στην περίοδο της κρίσης, το 2020 σε μονάδες ισοδύναμης αγοραστικής δύναμης, γιατί αυτό μετράει, γιατί υπάρχει διαφορά τιμών. Άλλες οι τιμές στην Ελλάδα, άλλες στη Γερμανία, άλλες στην Ελβετία. Αλλά για να συγκρίνουμε το επίπεδο ευημερίας του κόσμου μεταξύ μας, έτσι, πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη και αυτές τις διαφορές των τιμών. Γι' αυτό και θα είδατε ένα άρθρο σε μια εφημερίδα προχθές που έλεγε πόσο καλά αισθάνονται οι συνταξιούχοι της Δανίας όταν έρχονται στην Ελλάδα, διότι οι τιμές είναι πολύ χαμηλότερες. Αυτό είναι ένα παράδειγμα για να καταλάβετε τι σημαίνει ισοδύναμη αγοραστική δύναμη. Άρα λοιπόν, σε μονάδες ισοδύναμης αγοραστικής δύναμης, μετά τη μεγάλη πτώση, το 2020, το κατακεφαλήν ΑΕΠ της Ελλάδας ήταν το 62% του ευρωπαϊκού μέσου όρου. Σήμερα έχει πάει στο 70%. Άρα περίπου αυξάνεται με 1,5% το χρόνο. Δεν είναι λίγο, αν φανταστείτε που είχαμε πέσει. Γι' αυτό σας λέω, δεν δικαιολογείται γκρίνια. Εντάξει, καταλαβαίνω, πολλοί συμπολίτες μας τη βγάζουν άσχημα, να το πω έτσι απλά, έτσι, αλλά να ξέρουμε από πού ξεκινήσαμε. Κύριε Στουρνάρα, ποιες είναι οι μεταβλητές που καθορίζουν σήμερα την ανάπτυξη στην Ελλάδα και πώς επηρεάζουν το ρυθμό ανάπτυξης οι προκλήσεις του 2025, όπως για παράδειγμα ο υψηλός πληθωρισμός και η παραγωγικότητα? Εγώ νομίζω δύο είναι οι μεγάλοι οδηγοί σήμερα για την ανάπτυξη στην Ελλάδα. Οι επενδύσεις πρώτον και δεύτερον οι μεταρρυθμίσεις. Με αυτά τα δύο θα έχουμε ανάπτυξη. Αυτά τα δύο μας έχουν φέρει, ειδικά οι επενδύσεις. Να θυμίσω ότι οι επενδύσεις το 2019, μετά την πολύ μεγάλη πτώση, είχαν πέσει σχεδόν και κάτω από το 10% του ΑΕΠ. Είμαστε 24 πριν από την κρίση, 23. Βέβαια, ένα πολύ μεγάλο κομμάτι ήταν οικοδομή, έτσι. Αλλά το 2019, για να μην πάω μακριά, ήταν μόνο το 11% του ΑΕΠ. Σήμερα που μιλάμε, έχουμε φτάσει στο 17%. Άρα λοιπόν, αυτή η αύξηση των επενδύσεων είναι αυτό που όθησε και τη σύγκληση του κατακεφαλή εισοδήματος. Οι επενδύσεις λοιπόν είναι αυτές, οι επενδύσεις είναι ο οδηγός. Εάν συνεχίσουμε να επενδύουμε, τότε γρήγορα και οι πραγματικοί μισθοί θα αυξηθούν ακόμα περισσότερο, διότι οι επενδύσεις σου δίνουν παραγωγικότητα και η αύξηση λοιπόν των πραγματικών μισθών δεν οδηγούν σε φούσκα όπως είχαμε 15 χρόνια πριν. Έτσι. Τον πληθωρισμό όμως πώς πρέπει να τον αντιμετωπίσουμε? Γιατί όλα αυτά που βλέπουμε, τα βήματα που γίνονται? Με μεταρρυθμίσεις ακόμα έχει πολύ δρόμο μπροστά μας, αλλά επειδή εγώ το ποτήρι το βλέπω μισογεμάτο, το αν είσαι χαμηλά μπορείς να πηδήξεις ψηλά. Άρα λοιπόν με μεταρρυθμίσεις και με πιο πολύ ανταγωνισμό. Πρέπει να δούμε που έχουμε εμπόδια στον ανταγωνισμό σε όλους τους κλάδους και να τα καταργήσουμε. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε και από μήνα σε μήνα, εκεί που λέγαμε ότι πέσαμε στο 2, το Νοέμβριο πάλι ξανατσίμπησε και γυρίσαμε πίσω στο 3. Ναι, αυτό κυρίως συμβαίνει διότι σε σχέση με 2,2 στην Ευρώπη, έτσι. Άρα μιλάμε για το 0,8. Πάντα μιλάμε για το Δέλτα. Διότι στην Ευρώπη υπάρχει αρνητικό παραγωγικό κενό, δηλαδή η ζήτηση υπολείπεται της προσφοράς, ενώ στην Ελλάδα συμβαίνει το αντίθετο. Έχουμε υπερβάλλουσα ζήτηση, διότι δόξα τω Θεώ έχουμε πολύ τουρισμό, πολλούς τουρίστες. Το καλοκαίρι έρχονται 40 εκατομμύρια κόσμος σε μια χώρα 10 εκατομμυρίων. Αυτό και μόνο φανταστείτε, με μια τεράστια αγοραστική δύναμη. Αυτοί προκαλούν αύξηση της ζήτησης. Ναι, μεν μας αυξάνουν τα εισοδήματα, αυξάνουν όμως και τις τιμές. Να σας πω κάτι που άκουγα τώρα ερχόμενοι στο ραδιόφωνο. Άκουγα για το κακάο, το οποίο το έχουμε ξανασυζητήσει. Έχω ακούσει και εσάς να λέτε για τις πρώτες ύλες και το πόσο υψηλά έχουν φτάσει. Λοιπόν, έχει πέσει, λέει, η τιμή του κακάο τώρα στο εξωτερικό, αλλά εδώ οι τιμές στα σοκολατοειδή, για παράδειγμα, συνεχίζουν να είναι υψηλές. Αυτό, λοιπόν, είναι ένα φαινόμενο που παρατηρείται σε πολλές χώρες, διότι ειδικά μικρές οικονομίες, σαν την Ελλάδα, εύκολα υπόκεινται σε πρακτικές περιοριστικές από τις επιχειρήσεις. Γι' αυτό φωνάζω παντού. Σήμερα η Ελλάδα θέλει πιο πολύ ανταγωνισμό, θέλει πιο πολλές επιχειρήσεις, όχι λιγότερες. Εγώ δεν είμαι να το πω αλλιώς, υπέρ των συγχωνεύσεων είμαστε όταν η Ελλάδα ήταν σε μεγάλη κρίση και πρέπει να συγχωνεύσουμε τράπεζες, να συγχωνευτούν επιχειρήσεις. Τώρα η Ελλάδα πηγαίνει καλά, θέλουμε πιο πολλές επιχειρήσεις, όχι λιγότερες. Θέλουμε περισσότερο ανταγωνισμό. Ποιες μεταρρυθμίσεις που δημιουργούν επιχειρήσεις. Ποιες μεταρρυθμίσεις ακόμη θεωρείτε ότι πρέπει οπωσδήποτε να γίνουν, να μας τις ιεραρχήσετε, τις τρεις πρώτες? Γραφειοκρατία στο δημόσιο τομέα, ειδικά στην αδειοδότηση επιχειρήσεων.
Στη δικαιοσύνη υπάρχει πολύ μεγάλη πρόοδος τελευταία. Συμμετείχα σε ένα συνέδριο στο Υπουργείο Δικαιοσύνης και με τα μέτρα που έχει λάβει το Υπουργείο Δικαιοσύνης, ήδη εκεί που μία υπόθεση για να τελεσυνδικήσει ήθελε 1.500 μέρες, που μας έβαζε πρώτους σε καθυστερήσεις, τώρα έχει πέσει στο μισό, στους 750 περίπου. Αυτό είναι μία μεγάλη πρόοδος. Πρέπει όμως να συγκλίνουμε με την υπόλοιπη Ευρώπη. Άρα λοιπόν γραφειοκρατία στο δημόσιο, δεύτερον δικαιοσύνη, τρίτον δημογραφικό, θα έλεγα. Αυτά τα τρία, που αυτό συνδυάζει πολλά, γιατί το δημογραφικό και τα υπόλοιπα, θα έβαζα και τέταρτο, η αναντιστοιχεία προσφοράς και ζήτησης δεξιοτήτων στην αγορά εργασίας. Να ξεφύγω λίγο, μου επιτρέπετε? Ό,τι θέλετε. Να μας κάνετε ένα σχολιασμό, γιατί εσείς έχετε περάσει και από την πολιτική. Να μας πείτε λίγο, κύριε Διοικητά, πώς σας φαίνεται που βλέπουμε ότι έχουμε νέα κόμματα στα σκαριά. Και από δύο πρώην πρωθυπουργούς, τον κύριο Τσίπρα, τον κύριο Σαμαρά. Θα μου επιτρέψετε, επειδή είμαι κεντρικός τραπεζίτης, να μην σχολιάσω πολιτικές εκκρίσεις, αλλά να σχολιάσω όμως ένα πράγμα. Αν κάτι μας έβγαλε από την κρίση και μας έφερε σήμερα εδώ, ήταν η πολιτική σταθερότητα. Ότι υπήρχαν κυβερνήσεις που μπορούσαν να πάρουν μέτρα. Να ξέρετε, η πολιτική σταθερότητα, και το βλέπουμε στη Γαλλία τώρα, σε μια υπερδύναμη που έχει δυσκολία να περάσει ένα προϋπολογισμό. Ελπίζω και εύχομαι ποτέ να μην ξαναέρθουμε στην Ελλάδα σε μια τέτοια κατάσταση. Την Ιθάκη τη διαβάσατε του κύριου Τσίπρα? Δεν θα σχολιάσω. Η παρέμβαση που έκανε μέσω αυτού του βιβλίου. Και πάλι δεν θα σχολιάσω. Εγώ έχω πει τις δικές μου απόψεις, νομίζω, ξεκάθαρα. Πιστεύετε ότι σε μια δημοκρατία, βέβαια, ο καθένας μας είναι ελεύθερος και εγώ έχω παλέψει γι' αυτό. Όπως είχε πει και ο Βολτέρος, αν και διαφωνώ, σε ακούω. Ένα κόμμα Τσίπρα θα καλύψει κάποιο συγκεκριμένο πολιτικό κενό? Και ποιο είναι αυτό? Βλέπω επιμένετε. Επιμένουν εδώ. Επιμένω και εγώ να μην απαντήσω. Κύριε Διοικητά, σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.